τεράστια εγχώρια συμφέροντα, θα έλεγα, αυτά τα θέματα μέσω της Τρόικας. Εγώ αρνήθηκα να το υπογράψω το Μάιο και έφυγα λόγω αυτού από το Υπουργείο Εργασίας. Μία εβδομάδα μετά που έφυγα από το Υπουργείο Εργασίας, ζητήθηκε από τους Γενικούς Γραμματείς να ετοιμάσουν τους νόμους. Άρα με τον κύριο Λοβέρδο μας χωρίζει, έχουμε μια βαθύτατη πολιτική διαφορά. Ο κύριος Λοβέρδος είναι έτοιμος να τα δώσει αυτά. Εγώ δεν ήμουν έτοιμη και σε θέματα αρχής και με το άρθρο 37 ψήφισα αντίθετα με αυτήν την πλήρη αποδόμηση των συλλογικών διαπραγματεύσεων, που σωστά είπε ο κύριος Μητρόπουλος ότι έχει συντελεστεί εδώ και ένα χρόνο. Και στη Βουλή μέσα με το άρθρο 37 έβλεπα ακριβώς, καταψήφισα το άρθρο 37 γιατί έβλεπα που πάμε. Και θέλω να πω κάτι άλλο, κύριε Πρετεντέρη. Αυτή τη στιγμή δεν γίνεται διαπραγμάτευση. Είμαστε σε μια ιδιότυπη οικονομική κατοχή. Αυτή είναι μια απικιοκρατία που δεν την έχω δει στα 30 χρόνια της επαγγελματικής μου ζωής ούτε στην Αφρική. Πάντως, αν είναι απικιοκρατία, τους απικιοκράτες εσείς τους φέρατε. Οι απικιοκράτες, κοιτάξτε να δείτε. Δηλαδή, αν υπάρχει κατοχή, εσείς ανοίξατε την πόρτα. Κύριε Πρετεντέρη, δεν ήταν. Όταν λέω εσείς, όχι προσωπικά, η κυβέρνηση την οποία μετήχατε. Κύριε Πρετεντέρη, όταν κάθε 3 μήνες δεν γίνεται, δεν μπαίνει καμία κόκκινη γραμμή. Όταν προχωράνε από το ένα βήμα στο άλλο και ζητάνε ολοένα και περισσότερο την αποδόμηση θεσμικών. Ναι, σε όλα αυτά συμφωνώ, αλλά ξαναλέω ότι όλα αυτά όμως εδράζονται πάνω στο πρώτο μνημόνιο που εσείς το φέρατε. Δεν εδράζονται στο πρώτο μνημόνιο. Προφανώς, πού εδράζονται? Εδράζονται σε μια διολίσθηση η οποία έγινε ραγδαία από το 11 και μετά και η οποία εξακολουθεί και στην οποία πρέπει να βάλουμε ένα φραγμό εάν θέλουμε να έχουμε. Δηλαδή η κατάσταση επιδεινώθηκε από το 11 και μετά. Όχι. Η διολίσθηση έγινε η διολίσθηση. Υπήρχαν πολλά προβλήματα και στο πρώτο μνημόνιο, αλλά η διολίσθηση η οποία συντελείται είναι πάρα πολύ γρήγορη, ραγδαία και βλέπουμε πια την Τρόικα να βάζει θέματα τα οποία δεν έχουν τίποτα να κάνουν σε αυτό έχετε δίκιο. Με την αλλά οικονομία. Εγώ έχω πάντα την πεποίθηση ότι και η ίδια η Τρόικα είναι δημιούργημα του πρώτου μνημονίου. Η Τρόικα είναι δημιούργημα του πρώτου μνημονίου. Ότι αφήσαμε με την Τρόικα να γίνεται διαπραγμάτευση μέσω της Τρόικας ήταν ένα πολύ μεγάλο λάθος. Άλλο πολιτική διαπραγμάτευση και άλλο τεχνική διαπραγμάτευση. Αυτό είναι σωστό και πόσο μόνο δεν υπάρχει και βελτίωση. Αυτό είναι μια εκτενέστερη συζήτηση. Θα την κάνω κάποια στιγμή γιατί θα ανοίξει ουσιαστικά αυτό το θέμα. Πώς ήρθε η Τρόικα και ποιος δέχτηκε τις διαδικασίες της Τρόικας. Αλλά μην το κάνουμε τώρα γιατί δεν είμαστε εδώ. Αλλά συμφωνώ στο διατάφτα που λέτε. Δεν συμφωνώ όμως στο ποιος φταίει για αυτό το διατάφτα. Αυτό θα το συζητήσουμε.